Καλή σας ημέρα. Βρισκόμαστε στο νοσοκομείο Αφροδίσεων και Δερματικών Νόσων Αθήνας Ανδρέας Σύγκρος, εδώ που νοσηλεύεται το πρώτο κρούσμα ευλογίας των πυθίκων, όπου ανακοινώθηκε χθες από τον Εθνικό Οργανισμό Δημόσιας Υγείας. Πρόκειται για το πρώτο κρούσμα εδώ στην Ελλάδα. Είναι ένας 40χρονος άνδρας, ο οποίος πρόσφατα είχε ταξιδεύσει στην Πορτογαλία, μια χώρα η οποία ήδη μετρά 191 κρούσματα, κυρίως σε άνδρες ηλικίας 19 έως 63 ετών. Ο 40χρονος μετέβη στο Ανδρέας Σύγκρος με συμπτώματα τα οποία συνδέονται με την ευλογία των πυθίκων. Πραγματοποιήθηκαν εξετάσεις, εστάλει δείγμα στο εργαστήριο του ΕΟΔΗ, το οποίο έχει βγει θετικό, ενώ επίσης έχει σταλεί δείγμα και στα εργαστήρια μικροβιολογίας της ιατρικής του ΑΠΙΘΙΤΑ, όπου αναμένονται από εκεί να δούμε ποιο είναι το αποτέλεσμα. Η κλινική του εικόνα μέχρι στιγμής, Άκη Ευλαμπία, είναι καλή. Βέβαια, έχει ξεκινήσει η διαδικασία της ιχνηλάτησης και των επαφών με τις οποίες έχει έρθει σε επαφή ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Νοσηλεύεται εδώ, είναι καλή η κατάστασή του. Βέβαια, έχει τεθεί σε περιορισμό 21 ημερών σύμφωνα με τα υγειονομικά πρωτόκολλα και περιμένουμε να δούμε τι θα δείξει και το δείγμα το οποίο έχει σταλεί στα εργαστήρια του ΑΠΙΘΙΤΑ μέχρι στιγμής. Πάντως πρόκειται για το πρώτο κρούσμα το οποίο έκανε γνωστό χθες ο ΕΟΔΗ και αφορά τη χώρα μας.